Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε, με ιδιαίτερη χαρά σας καλωσορίζω στην Αθήνα και στο Προεδρικό Μέγαρο. Η παρουσία σας εδώ σήμερα και αύριο επισφραγίζει κάτι πολύ σημαντικό. Επισφραγίζει ιστορικούς δεσμούς των χωρών μας και μακρά σχέση φιλίας και συνεργασίας ανάμεσά μας. Αλλά είναι και κάτι άλλο, κύριε Πρόεδρε. Η παρουσία σας σηματοδοτεί την επέκταση και τη διεύρυνση αυτών των ιστορικών δεσμών και αυτών των φιλικών σχέσεων. Χάρη στη Συμφωνία Στρατηγικής Εταιρικής Σχέσης για την άμυνα και την ασφάλεια που θα υπογραφεί αύριο, αυτές οι σχέσεις διευρύνονται και επιπλέον έχουμε και άλλες συμφωνίες οι οποίες αναδεικνύουν την πολύπλευρη διμερή άριστη σχέση των χωρών μας, συμφωνίες που αφορούν άμυνα, οικονομία, πολιτική προστασία, καινοτομία και άλλα. Αυτή η σχέση, κύριε Πρόεδρε, δεν περιορίζεται στις μέρες μας, δεν περιορίζεται στην εποχή μας. Μίλησα για ιστορικούς δεσμούς. Ας πάμε 2 αιώνες πίσω. Πριν τη στρατηγική συμφωνία που έχουμε υπογράψει εδώ και 5 χρόνια στο Παρίσι, υπήρχε άλλη μια στρατηγική συνεργασία πριν καν η Ελλάδα αναγνωριστεί διεθνώς ως κράτος. Στο Ναβαρίνο η Γαλλία συμμετείχε στον Ενωμένο Στόλο, ο οποίος καταναυμάχησε τον Οθωμανικό Στόλο και υπήρξε αποφασιστικό βήμα στην επανάσταση της Ελλάδος κατά της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. 1 χρόνο μετά τον Ναβαρίνο, άλλη στρατηγική σχέση, το Γαλλικό Εκστρατευτικό Σώμα στην Πελοπόννησο και η Γαλλική Επιστημονική Αποστολή επίσης στην Πελοπόννησο, κύριε Πρόεδρε, έδειξαν πως αυτές οι σχέσεις έχουν μεγάλο ιστορικό βάθος. Και λίγα χρόνια μετά, η ίδρυση στην Αθήνα της Γαλλικής Σχολής, της πρώτης Γαλλικής Σχολής, η οποία ιδρύθηκε από τη χώρα σας, και της πρώτης Διεθνούς Ακαδημαϊκής Σχολής που δέχτηκε η Ελλάδα το 1846, δείχνουν ότι αυτή η σχέση που θα διευρυνθεί αύριο έχει ισχυρά θεμέλια. Συνεχίζοντας, τονίζω, κύριε Πρόεδρε, πως αυτή η φιλία και συνεργασία που μετουσιώθηκε σε συμμαχία δοκιμάστηκε πρόσφατα και στην πράξη και απέδωσε στην πράξη με αποκορύφωμα την συμβολή σας και τη συμμετοχή της Ελλάδος από κοινού με τη Γαλλία και άλλες ευρωπαϊκές χώρες ως ανταπόκριση στο αίτημα της Κύπρου για αμυντική συνδρομή. Εξοχότατε, κύριε Πρόεδρε, είμαστε μέσα σε ένα κόσμο γεμάτο αβεβαιότητα και πολλαπλές κρίσεις. Αλλά αυτή η σύμπλευση των 2 χωρών μας είναι βέβαιο, κύριε Πρόεδρε, ότι αποτελεί ένα υπόδειγμα σχέσης, αλλά ταυτόχρονα επιβεβαιώνει πως η στρατηγική αυτονομία της Ευρώπης μέσω τέτοιων διμερών σχέσεων μπορεί να κατακτηθεί. Βρισκόμαστε σε μια κρίσιμη περίοδο όπου η διεθνής ειρήνη, η διεθνής ένομη τάξη βάλεται, υπονομεύεται από αναθεωρητικές τάσεις και από αναθεωρητές, οι οποίοι μάλιστα, κύριε Πρόεδρε, είναι και μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών. Οπότε εμείς τι κάνουμε? Εμείς παραμένουμε προσιλωμένοι
στην αξία και στην ανάγκη εφαρμογής του διεθνούς δικαίου. Και αυτή η προσήλωση είναι ο μόνος δρόμος ο οποίος μπορεί να οδηγήσει προς τη διεθνή ειρήνη, προς την ασφάλεια και την ευημερία του σύγχρονου κόσμου. Κύριε Πρόεδρε, στον περασμένο αιώνα, στις δεκαετίες του 60 και του 1970, σημαντικές, προβεβλημένες, ιστορικές προσωπικότητες των δύο χωρών μας εδραίωσαν τη σύγχρονη μορφή των διμερών μας σχέσεων. Ο Κωνσταντίνος Καραμανλής από πλευράς Ελλάδος, σε δύο φάσεις της πρωθυπουργίας του, ο στρατηγός Ντε Γκόλ εκ μέρους της Γαλλίας και ο Βαλερί Ζισκάρ ντ'Εστέν υπήρξαν τα πρόσωπα εκείνα που έχτισαν τα θεμέλια πάνω στα οποία η εξαιρετική μας σχέση βασίζεται. Και με αυτή τη διαπίστωση αυτής της εξαιρετικής σχέσης που βελτιώνεται συνεχώς και βελτιώνεται συνεχώς ακόμη και με την πριν από λίγα λεπτά φράση σας ότι η Γαλλία θα είναι εδώ για την Ελλάδα όποτε χρειαστεί. Αυτή η σχέση λοιπόν δυναμώνει με την παρουσία σας και θέλω να χαιρετήσω αυτή τη σχέση και αυτή σας τη στάση και να ευχηθώ, κύριε Πρόεδρε, οι αυριανές επαφές σας με την ελληνική κυβέρνηση να φέρουν άριστα αποτελέσματα προς όφελος όχι μόνο των δύο λαών, Γαλλίας και Ελλάδος, αλλά και προς όφελος του ευρωπαϊκού μας οικοδομήματος. Σας καλωσορίζω λοιπόν και εύχομαι κάθε επιτυχία στην αποστολή σας. Merci, Monsieur le Président. Merci pour votre accueil et pour les mots que vous venez d'avoir. Et vous avez parfaitement décrit à la fois la profondeur historique et l'intensité de la relation. Je vais simplement ici redire combien la Grèce et la France sont liées par à la fois une amitié profonde et réciproque, je crois. Le philhellénisme a beaucoup compté dans l'histoire de France, dans sa littérature, sa philosophie. Il la nourrit. Et je crois que nos deux nations ont quelque chose de commun, c'est qu'elles pensent toujours au-delà d'elles-mêmes. Et il y a un certain rapport à l'universel et l'universalisme qui nous lie de manière unique. Le XXe siècle nous a conduit à des temps parfois difficiles, et votre pays en a en particulier éprouvé. Nous avons chacun connu nos drames, mais au fond, depuis ces dernières décennies, d'abord la France, la Grèce, l'Alliance est une histoire singulière depuis que la vie démocratique est ici revenue. Ensuite, l'aventure européenne qui nous lie. Et je crois que ces dernières années ont marqué un tour tout à fait nouveau dans ce désordre mondial que vous venez de caractériser très justement. C'est à la fois notre partenariat stratégique, ce qui a été fait en 2021 et après. Les avions, les frégates, notre solidarité, notre présence, notre ambition commune, notre affinité sur les questions européennes. Et c'est demain, en effet, ce partenariat stratégique mondial qui va permettre à la fois de consolider cette alliance en matière de défense et de sécurité, mais qui va aussi la compléter dans des tas de domaines. La culture, où nous sommes déjà évidemment très présents ensemble, la recherche, la science, la vie économique, l'énergie. Il n'y a aucun domaine qui va échapper au renforcement de notre partenariat stratégique, à la force de celui-ci. Et je crois que c'est vraiment une nouvelle ère qui s'ouvre, à la fois sur la relation bilatérale, évidemment sur les questions européennes où nous sommes affinitaires, dans la région, et vis-à-vis de l'ensemble des pays riverains de la Méditerranée, à l'égard desquels nous avons une politique commune. Et je veux ici dire aussi combien cela vous démontre qu'en effet la France est là, se tient à vos côtés face aux risques, aux menaces, et a envie d'avancer sur ce chemin d'avenir ensemble. En tout cas, je suis extrêmement reconnaissant de cet accueil, Monsieur le Président. Heureux d'être de retour à Athènes et d'être à vos côtés en cette soirée. Merci beaucoup.